Γεια σας παιδιά! Σήμερα πάμε στη Θεσσαλονίκη για το μεγάλο υπέροχο για το μωρό. Οπότε δεν χάνουμε φυσικά την ευκαιρία να επισκεφτούμε και το αγαπημένο μας κόσμος, τα λατρεμένα Zara, όπου θα δούμε τη νέα κολεξιόν και θα δοκιμάσουμε πολλά καινούργια ρούχα. Τα λέμε εκεί! Γεια σας κορίτσια, πρώτο σύνολο. Δείτε εδώ πέρα, τι ωραία που έχω βάλει. Ένα παντελόνι straight γραμμή, βλέπετε, από πάνω το πάκι και ένα πολύ ωραίο ζακετάκι σεφ. Δείτε εδώ. Παντελόνι νούμερο 42 για να μου κάνει. Τι να κάνει, δεν πειράζει. Aquí που πάρα πολύ sick. Για πάρα πολύ ωραίο αυτό το set. Με ενθουσιάζει. Δεύτερο σύνολο, κράτησα το τοπάκι από πριν αυτό εδώ και έβαλα μία φόρμα από κάτω. Ωραία, πολύ άνετη και μου έτυχε μια χαρά εδώ. Νομίζω με παίρνει και στους άλλους μήνες. Και από πάνω ένα πολύ ωραίο σακάκι άσπρο, 50% βαμβάκι, 50% λινό, το οποίο φοριέται και τώρα και το καλοκαίρι, φθινόπωρο. Εντάξει, πλέον φύγαμε από το χειμώνα. Πολύ ωραίο σύνολο, μου αρέσει πάρα πολύ. Ξέρετε, το πρωί θες να πας στο σούπερ μάρκετ, θες να πας στις δουλειές σου, το κοροτσάκι και φύγαμε. Άλλο ένα πάρα πολύ ωραίο σύνολο, λίγο πιο μαζεμένο θα το έλεγα, αλλά δεν πάει να είναι sick. Ωραίο, λιλά πουκάμισο, φούσκο τα μανίκια, ωραία σλιφούστα με λουλουδάκια, ό,τι πρέπει για άνοιξη τώρα, ξέρετε, κυριακάτικα μεσημεριά αυτά, τέτοιες φάσεις. Και μεσημέρι έρχεται και η πρωτομαγιά, ό,τι πρέπει να είναι κάτι τέτοιο. Δείτε τι ωραίο φόρεμα φόρεσα. Εντελώς πριγκιπικό. Λοιπόν, λέμε είναι ωραίο, συντακτικό, έτσι. Τώρα, συγκλονιστείτε με τι παπούτσι το έβαλα. Ναι. Και το συμπληρώνουμε. Και έτσι φοράμε ένα καλοκαιρινό φόρεμα Φεβρουάριο-Μάρτιο. Τι ωραίο. Τολμήστε το. Αυτά τα φορέματα δεν είναι μόνο για Μάιο και όλο το καλοκαίρι. Είναι και για τώρα. Επόμενο σύνολο. Δείτε εδώ πέρα τι έχω κάνει. Ένα τοπάκι ντεζουλί, μεγάλους ώμους, κοντομάνικο είναι, πιστεύω το κινητό σακάκι, με μια λευκή καμπάνα. Τη φορά πήρα 42, αλλά ήταν λίγο μεγάλο, οπότε θα το αφήσω στον επόμενο μήνα, μια χαρά θα μου. Ένα πολύ ωραίο απογευματινό σύνολο. Εντάξει, και πρωί, έτσι για να καφέ. Ακόμα και στη δουλειά είναι ωραίο σικάτο. Δείτε. Και ανταθλητικά ακόμα είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει. Πλέον έχει έρθει το λευκό, μπήκαμε στην άνοιξη, αλλά αν το φοβάστε, και με ένα μαύρο σακάκι όπως το φοράω τώρα είναι πάρα πολύ ωραίο. Εξαιρετικό. Τελειώσαμε τα ψώνια μας, τελειώσαμε και με τον γιατρό, όλα πήγαν καλά, δόξα τω Θεώ. Είδατε τα σύνολα που διάλεξα ήταν πολύ ωραία, αλλά για αυτή τη μεταβατική περίοδο δεν ήταν τόσο ανοιξιάτικα. Θα επιστρέψω σίγουρα με ανάλογο βίντεο με πιο ανοιξιάτικα look. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και αυτό το κουδουνάκι εννοείται. Σας φιλώ!